Γιάννη, αυτό όταν το σταματάει, ξαναρχίζει από την αρχή τα βίντεο. Ναι, ρε, εσύ από την αρχή για να μην είναι μεγάλο. Άστο καλύτερα να είναι από την αρχή. Να γράφει, να ρίξει όλο το κουτί, να το ευχαριστηθεί. Μοφάτσκο, Πευτικός Όμιλος Δέλτα. Ιωάννης Παπηδάκης, πρόεδρος. Πρακτική στη σκοποβολή, στα 25 μέτρα. Αυτή τη στιγμή γεμίσει τη γεμιστήρα. Ετοιμάζεται σιγά σιγά να οπλίσει, να ρίξει στο συγκεκριμένο στόχο. Ετοιμάζεται ακόμη, παίρνει τον πιστόλι, βγάλει το χέρι από τη σκανδάλη το δεύτερο, απαντά τη σκανδάλη, κρατάμε την αναπνοή μας. Έτσι. Να απελευθερώσουμε το χέρι, δηλαδή.